Υπάρχουν ξενοδοχεία που απλώς φιλοξενούν ανθρώπους και υπάρχουν ξενοδοχεία που κρατούν μέσα τους ιστορίες. Στην καρδιά των Πλατρών, ανάμεσα στα πεύκα του Τρόδους, βρίσκεται ένα από τα πιο ιστορικά ξενοδοχεία της Κύπρου, το Νέα Ελβετία. Μπαίνοντας μέσα, όλα αυτά τα ζεστά υλικά, η ζεστή ατμόσφαιρα, σε κάνει να νιώθεις σαν στο σπίτι σου. Και βγαίνοντας έξω, πραγματικά η θέα σου κόβει την ανάσα. Η φύση είναι μέρος της εμπειρίας. Νιώθεις απίστευτη ηρεμία εδώ πέρα, στην υγειά μας. Η ιστορία του μετράει γύρω στα 100 χρόνια τώρα περίπου. Όπου είναι γεγονός ότι από εδώ πέρα έχουν περάσει βασιλικές οικογένειες, πολιτικοί, αριστοκράτορες και σημαντικές προσωπικότητες. Από γενιά σε γενιά το ξενοδοχείο παρέμεινε στα χέρια της ίδιας οικογένειας και σήμερα η παράδοση συνεχίζεται. 4 γενιές έχουν αφήσει το δικό τους αποτύπωμα εδώ πέρα. Από όποια πλευρά και να το δεις, συνδυάζει την απλότητα, την άνεση, την αρχοντιά στο μεγαλείο της. Οξύμορα συναισθήματα κατακλείουν το μυαλό, τη ψυχή και την καρδιά σου. Κατάλληλο για όλους όσους θέλουν να απομακρυνθούν από τους θορύβους της πόλης. Και τώρα πάμε να δούμε το εσωτερικό των δωματίων. Βρισκόμαστε στο πιο κεντρικό δωμάτιο. Ξυπνάς το πρωί, ανοίγεις το παράθυρο και απλώνεται μπροστά σου αυτό το θεαματικό τοπίο. Και προχωράμε στη μεζονέτα, ένας πιο ιδιαίτερος και ζεστός χώρος, σαν να βρίσκεται το σπίτι σου μέσα στο ξενοδοχείο. Το ξενοδοχείο Νέα Ελβετία έχει λάβει την επίσημη αναγνώριση των ιστορικών ξενοδοχείων της Κύπρου από το Υφυπουργείο Τουρισμού της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι το πρώτο ορεινό ξενοδοχείο που κτίστηκε στην πράσινη καρδιά του νησιού, προσφέροντας μια αυθεντική παραδοσιακή εμπειρία, ένα ιστορικό στολίδι ορόσημο για την Κύπρο.